Στο 8 είμαστε. Η μπάλα πέρασε και κατέληξε απευθείας στα δίχτυα. Τέταρτο διαδοχικό μάτς το οποίο σκοράρει ο Τσόρι Ντομίνγκες. Πετυχαίνει το 11ο τέρμα του στο φετινό πρωτάθλημα. Ασταμάτητος ο Αργεντινός, σε εξαιρετική κατάσταση. 1-0 προηγείται ο Ολυμπιακός με τέρμα από τον κύριο που εκτελεί τώρα το κόρνερ, τον Τσόρι Ντομίνγκες. Κεφαλιά του Σιώβα, δοκάρι, προσπαθεί από κοντά και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα ο Αλπέρτο Μποτία. 2-0 ο Ολυμπιακός στο 26. Με τον Μποτία να πετυχαίνει το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Κεφαλιά, γκολ. Το βάζει ο Χάρα, το πρώτο του τέρμα στο φετινό πρωτάθλημα. Δεν μπόρεσε να βάλει το τέτα-τέτ, αλλά τώρα με μια πολύ ωραία κεφαλιά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Κουτζαβασίλη. Στο 48 μετά την εκτέλεση κόρνερ του Τσόρι Ντομίνγκες.